Αγαπητέ καταναλωτή, πόσες και πόσες φορές δεν τα έχεις βάλει με τη ΔΕΗ για τις διακοπές ρεύματος τις πιο ακατάλληλες στιγμές ή για τους φουσκωμένους λογαριασμούς. Γεννήτριες, φωτοβολταϊκά, ακόμα και ηλεκτροφόρα χέλια δοκίμασες, αλλά λύση στο πρόβλημά σου δεν βρήκες. Η Aris FM Telemarketing είναι εδώ και ήρθε για να φέρει φως στο τούνελ σου. Ηλεκτροχαβίτο. Η νέα συσκευή που δημιουργήθηκε για να έχει όλος ο κόσμος απεριόριστες ποσότητες ρεύματος. Κάνε και εσύ δικό σου έναν μικρό Ισπανό που με την ταχύτητά του δημιουργεί μεγαβάτ ικανά να φωτίσουν μια ολόκληρη πόλη. Και αν δεν εμπιστεύεστε εμάς, ρωτήστε τον Λουκά Βίντρα, ο οποίος βίωσε στο πετσί του την ενέργεια που παράγει ένας ηλεκτροχαβίτο. Και η προσφορά μας δεν σταματά εδώ. Με κάθε αγορά ενός ηλεκτροχαβίτο, δώρο ένα ζευγάρι πράσινα γυαλιά μυοπίας μάρκας Νταλούκα.